Φέτος έχουμε την ιδιαίτερη τιμή, ενορία μας, αλλά πιστεύω και ολόκληρη η πόλη του Αιγείου, αλλά και όλη η Αιγιάλεια, ο Ιερός Μητροπολιτικός Ναός της Παναγίας μας, της Φανερωμένης, που βρίσκεται στο κέντρο της πόλεως, να εορτάζει τα 100 χρόνια από τα εγγένειά της. Και έτσι αποφασίσαμε λοιπόν φέτος το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο να πραγματοποιήσει εορταστικές εκδηλώσεις επί τη συμπληρώση των 100 ετών του Ιερού Ναού. Λιτά και ταπεινά ετοιμάσαμε κάποιες εκδηλώσεις, τις οποίες θα σας ανακοινώσω αμέσως, προς τιμή της Παναγίας μας, την οποία ευλογούμεθα και όπως όλοι γνωρίζουμε είναι και υπολειούχος της πόλεως του Αιγείου. Η Παναγία μας επιτρέπει, γενικώς η Παναγία, και εμείς ιδιαίτερως την Παναγία τη Φανερωμένη που έχουμε και στην πόλη μας ως κεντρικό Ιερό Ναό. Τέλος του προηγουμένου έτους ετοιμάσαμε και αρχές του έτους του 2014 το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο αποφάσισε να συγκροτήσει μια οργανωτική επιτροπή από αξιόλογους κυρίες και κυρίους της πόλεως, ανθρώπους, ενορίτες και γενικότερα την πόλη μας ευλαβούς χριστιανούς, για να ετοιμάσουν τις παρακάτω εκδηλώσεις. Η Συντονιστική Επιτροπή αποτελείται από τον Πανοσυλλογιότατο Αρχιμανδρίτη πατέρα Καλίνη Κοπουλή, ηγούμενο της Ιεράς Μονής Ταξιαρχών Αιγιαλίας και ιεροκήρυκα της Ιεράς Μητροπόλεως, από τον αξιότιμο κύριο Παναγιώτη Αχιλιά, λαμπαδάριο του Ιερού Ναού, τέος γυμνασιάρχη και φιλόλογο και θεολόγο, από τον αξιότιμο κύριο Κωνσταντίνο Κλάγκο, τέος δικαιάρχη και φιλόλογο, από την αξιότιμο κυρία Βάνα Μπεντεβή, ιστορικό, πρόεδρο της ΙΛΕΑ και αρχαιολόγος φιλόλογος, από την αξιότιμο κυρία Αρχοντούλα Ρέλα, τέος δικαιάρχη και φιλόλογο, από την κυρία Γεωργία Καλίβα, τέος γυμνασιάρχη και φιλόλογο, και από την κυρία Κατερίνη Μαρινοπούλου, φιλόλογο, και από την αναξιότητά μου. Οι εκδηλώσεις, όπως σας είπα στην αρχή, είναι λιτές και ταπεινές. Δεν θέλουμε να βγούμε εμείς προς τα έξω, η Οργανική Επιτροπή και το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο. Απλώς θέλουμε να εορτάσουμε αυτά τα 100 χρόνια προς τιμή της Παναγίας μας με ευλάβεια και ταπείνωση. Απλές, λιτές εκδηλώσεις. Οι εκδηλώσεις έχουν ως εξής. Τους 2 μήνες, Αύγουστο και Σεπτέμβριο, από 1η Αυγούστου έως και τέλος Σεπτεμβρίου, στο πρώην 4ο Δημοτικό Σχολείο και στο Λαογραφικό Μουσείο της πόλεως μας θα γίνει μία έκθεση αρχιτεκτονικών σχεδίων κατασκευής του Ιερού Ναού από τον Ερνέστο Τσίλερ. Όλοι το γνωρίζουμε ότι ο ναός είναι έργο του Τσίλερ, και αυτό θα έχει ως σκοπό και από τα έργα του ζωγράφου αγιογράφου Κωνσταντίνου Φανέλη, που έχει αγιογραφήσει τον ναό. Θα μας πει περισσότερα η κυρία Μπεντεβή, που έχει και την ευθύνη αυτής της εκθέσεως, και θα έχουν την ευκαιρία όχι μόνο οι αιγιώτες, όχι μόνο η επαρχία, αλλά και ακόμη περισσότερο τα σχολεία να περάσουν από την έκθεση, να δουν αυτά τα αξιόλογα έργα που έχουν ετοιμαστεί για την τιμή της Παναγίας μας.
Η δεύτερη εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί Σάββατο και Κυριακή, αντίστοιχα 9 και 10 Αυγούστου, στην πλατεία της Αγίας Δάβρας, στην κεντρική πλατεία της πόλεως μας, θα γίνει η πάνδημη υποδοχή της Παναγίας, της Ιεράς Εικόνος Παναγίας της Μεγαλοσπηλαιωτήσης από το Μεγά Σπήλαιο των Καναβρίτων, από το πρώτο μοναστήρι της Ελλάδος. Είναι, αν δεν κάνω λάθος, η τρίτη φορά που η Παναγία μας βγαίνει από τον θρόνο της και θα έχουμε τη δυνατότητα να την φιλοξενήσουμε, να την προσκυνήσουμε, να την παρακαλέσουμε και να την δοξάσουμε. Το πρόγραμμα θα δοθεί αναλυτικά εντός των ημερών. Απλώς σας λέω ότι ώρα 8 παρατέταρτο το Σάββατο 9 Αυγούστου στην κεντρική πλατεία θα γίνει υποδοχή, εν συνεχεία μια μικρή δέηση και θα μεταβούμε εν κομπή στον Ιερό εδώ Μητροπολιτικό Ναό, όπου θα τελεστεί Μέγας Αρχιερατικός Εσπερινός, χωροστατούντος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας και των προσκεκλημένων αρχιερέων. Εν συνεχεία θα γίνει Ιερά Αγρυπνία, η οποία θα αρχίσει γύρω στις 11 και θα τελειώσει περίπου 3:30 τα ξημερώματα. Σημείωση κάνω ότι ο ναός θα παραμείνει ανοιχτός καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας. Το πρωί θα τελεστεί πανηγυρική αρχιερατική, πολυαρχιερατική θεελειτουργία πάλι από τους αρχιερείς, τους προσκεκλημένους και από τον Σεβασμιωτό μας, και το απόγευμα της ιδίας ημέρας 10 Αυγούστου, ώρα 6:30 αντί για 7, θα τελεστεί Ιερά Παράκληση και μετά θα λάβουμε την ευλογία της Παναγίας μας και θα γίνει η αποχώρηση από τον ναό και θα επιστρέψει στον οικείο θρόνο της, που είναι η Ιερά Μονή του Μεγάλου Σπηλαίου. Η επόμενη εκδήλωση είναι 9 Σεπτεμβρίου, ημέρα Τρίτη, το απόγευμα περίπου γύρω στις 8, στον προαύλιο χώρο του Ιερού Ναού μας θα πραγματοποιηθεί συναυλία παραδοσιακών τραγουδιών από τη χοροδία και την διεύθυνση του πατρός Χρήστου Κυριακόπουλου. Είναι μουσικοδιδάσκαλος, είναι Γενικός Αρχιερατικός Επίτροπος της Ιεράς Μητροπόλεως Κηφισίας, Εμμανουστίου και Οροπού. Είναι γνώστης της βυζαντινής μουσικής αλλά και γνώστης πολλών παραδοσιακών τραγουδιών και έχει γράψει και ο ίδιος και θα μας τα παρουσιάσει προς τιμή της Παναγίας μας. Την ημέρα εκείνη θα τιμηθεί και ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας για τα 35 χρόνια ποιμαντορίας και διακονίας και προσφοράς στην Ιερά Μητροπολή μας. Φέτος ο Σεβασμιότατος συμπλήρωσε 35 χρόνια διακονίας και έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να τιμήσουμε τον πρώτον της Εκκλησίας μας, τον αρχηγό της τοπικής μας Εκκλησίας, τον σεβαστό μας, Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας και πατέρα μας. Η επόμενη εκδήλωση είναι 5 Οκτωβρίου, ημέρα Κυριακή πάλι. Το απόγευμα η ώρα δεν είναι ακόμη, δεν θα σας την κάνω ακόμη γνωστή, δεν έχουμε ακόμη ολοκληρώσει. Στην αίθουσα της Φιλαρμονικής θα πραγματοποιηθεί η συναυλία από την παιδική χοροδία Γαλιλαία της ενορίας Υπεραγίας Θεοτόκου Ελεούσης κοινοπιαστών της Ιεράς Μητροπόλεως Κερκύρας υπό τη διεύθυνση της κυρίας Δήμητρας Καλογεροπούλου. Εκεί θα έχουμε την ιδιαίτερη τιμή να τιμήσουμε με τη βοήθεια της Παναγίας μας και τους Μαγουλιανίτες, οι οποίοι, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι αυτοί που κουβαλούσαν, το λέω έτσι λαϊκά να το καταλάβουμε, τις πέτρες και ό,τι χρειαζόντουσαν, τα οικονομικά υλικά, για να ετοιμαστεί και να χτιστεί αυτός εδώ ο υπέρλαμπρος ναός. Την Κυριακή 2 Νοεμβρίου, πάλι το βραδάκι, θα γίνει συναυλία από τη χοροδία του Συλλόγου Φίλων της Βυζαντινής Μουσικής Αιγιαλίας. Ύμνος προς την Παναγία θα μας παρουσιάσουν υπό τη διεύθυνση του κυρίου Φιλίππου Οικονόμου, πρωτοψάλτου και μουσικοδιδασκάλου. Και την Κυριακή 21 Δεκεμβρίου, ημέρα Κυριακή πάλι και το βραδάκι, εδώ στον Ιερό Ναό μας θα γίνει μουσική εκδήλωση με βυζαντινούς ύμνους
από την χοροδία αποφύτων της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής της Ιεράς Μητροπόλεως μας, υπό την διεύθυνση του κυρίου Βασιλείου Μπίκου, ο οποίος είναι και καθηγητής της σχολής. Και θα είναι και η τελευταία εκδήλωση με την οποία θα κλείσουμε όλες τις εορταστικές εκδηλώσεις που έχουμε ετοιμάσει για την Παναγία μας. Αφήνω τελευταίο και λέω ότι τον περίοδο του Οκτωβρίου, έχω γράψει εδώ μια ημερομηνία, αλλά αυτό νομίζω θα σας μιλήσει ο κύριος Αχιλιάς πότε θα κρίνει, θα έχει και την ευθύνη της εκπομπής. Θα γίνει η ραδιοφωνική εκπομπή αφιερωμένη στον Αγιογράφο Ζωγράφο του Ιερού Ναού Κωνσταντίνο Φανέλη από τον Σύνδεσμο Φιλολόγων Καλαβρίτων και Αιγιαλίας, από τη συχνότητα του ραδιοφωνικού σταθμού της Ιεράς Μητροπόλεως μας Μαρτυρία και Διαφωνία, την οποία θα ετοιμάσει ο Σύνδεσμος και ο κύριος Αχιλιάς θα έχει την τιμή να παρουσιάσει. Και έτσι με αυτές τις λίγες ταπεινές εκδηλώσεις θα εορτάσουμε τα 100 χρόνια του Ιερού Ναού μας. Εγώ θέλω από τη θέση αυτή, για να τελειώσω και να πάρουν το λόγο και οι υπόλοιποι, να υμνήσω και να ευχαριστήσω την Παναγία, διότι μας αξιώνει και εμένα προσωπικά, ο οποίος έχω την ευθύνη του Ιερού Ναού, και τυχαίνει φέτος να κλείνει 100 χρόνια προσφοράς και αγάπης η εκκλησία μας και ο Ιερός Ναός μας. Για να γίνουν όμως όλα αυτά χρειάστηκε κόπος, χρειάστηκε μόχθος, εργάστηκαν αρκετοί συνεργάτες του Ιερού Ναού. Το πρώτο λόγο έχει το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο, τους οποίους ευχαριστώ, μαζί με τους σεβαστούς συνεφημερίους, με τον πατέρα Χρήστο, τον πατέρα Γρηγόριο και τον πατέρα Δημήτριο, οι οποίοι και αυτοί εργάστηκαν με τον δικό τους τρόπο και εργάζονται. Ιδιαιτέρως όμως θέλω να ευχαριστήσω τη Συντονιστική Επιτροπή, την οποία σας ανέφερα προηγουμένως στα ονόματα, και θέλω να τους ευχαριστήσω ιδιαιτέρως διότι αγωνίστηκαν αρκετούς μήνες για να έρθουν εις πέρας και να ετοιμάσουμε αυτές τις εκδηλώσεις, τις οποίες με τη βοήθεια της Παναγίας θα πραγματοποιήσουμε. Τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, που με την άδειά του γνωρίζουμε πολύ καλά ότι χωρίς την άδεια του τοπικού ιεράρχου δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Τον ευχαριστώ λοιπόν από τα βάθη της καρδιάς μου, διότι μου έδωσε αυτή τη δυνατότητα και την ευκαιρία να υμνήσουμε λίγο ακόμη περισσότερο το όνομα της Παναγίας μας και να εορτάσουμε με λαμπρότητα τα 100 χρόνια διακονίας και προσφορά. Ευχαριστώ. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Παναγιώτη Αχιλιά να μας πει και αυτός δύο λόγια ως ένα από τα μέλη της Επιτροπής μας. Θεώρησα ξεχωριστή τιμή, Πάτερ Αθανάση και αγαπητοί συνεργάτες, από την αρχή όταν μου προτάθηκε να συμμετάσχω σε αυτήν την Επιτροπή, να είμαι κι εγώ σε αυτούς που θα εργαστούν για να προωθηθεί αυτό το μεγάλο γεγονός της εκατονταετηρίδας του Μητροπολιτικού Ναού Αιγείου. Καταρχήν τα 100 χρόνια λένε πολλοί και το ευχόμαστε σε κάθε άνθρωπο να τα κατοστήσεις. Για ένα ναό είναι κάτι πολύ νεανικό και συγχρόνως μια εμπειρία ότι στάθηκε ο ναός 100 ολόκληρα χρόνια κοντά στις δοκιμασίες που είχε των πολύ ισχυρών σεισμών που έζησε αυτός μαζί με τους χριστιανούς του. 100 χρόνια συμπληρώνουμε τώρα το 14 και οπωσδήποτε στοχαζόμαστε εκείνους τους Μαγογαλιανίτες και όλους τους ευσεβείς αιγιώτες εδώ της ενορίας, οι οποίοι εκοπίασαν με τα τότε πολύ πρόχειρα μέσα που διέθεταν και έκτισαν αυτόν τον περικαλή και μεγαλοπρεπή ναό. Όταν μας δίνεται η ευκαιρία να σταθούμε σε ένα γεγονός χρονικά, τότε βλέπουμε το παρελθόν και στοχαζόμαστε για το μέλλον. Έτσι στα 100 χρόνια που πέρασαν, ο ναός άκουσε
πολλά χτυποκάρδια της πατρίδας, των ενοριτών, έζησε τους 2 πολέμους και πολλά άλλα γεγονότα. Υπάρχει μια ευαγγελική φράση που λέει «Άλλοι και κοπιάκασιν και εμείς εις τον κόπον αυτόν εισελιλήθαμεν». Αυτό σημαίνει ότι εμείς της γενιάς της τρέχουσας δεν χρειάστηκε να μαζέψουμε πέτρες, υλικά, οικοδομών κλπ. Βρήκαμε αυτόν τον ναό έτοιμο και πανέμορφο. Πρέπει αυτός ο ναός να συνεχίσει την προσφορά της αγάπης, όπως γράφει και το πρόγραμμα, χρησιμοποιώντας όλα τα μέλη του και τους ενορίτες του για το καλό γενικά της κοινωνίας και της πόλεως. Και αυτό νομίζω πως επιτελείται, αλλά αυτή η συνάντηση και αυτή η επετηρής φρεσκάρει πιο πολύ τους σκοπούς που μια εκκλησία μπορεί να προσφέρει στο καθημερινό γίγνεσθε των πολιτών. Έχουμε υπόψη μας από την πρόσφατη ιστορία του αιώνα που πέρασε πόσες εκκλησίες κατεδαφίστηκαν για ιδεολογικούς σκοπούς, πιστεύοντας ότι κάνουν ζημιά. Όμως η εμπειρία η τελευταία είναι, και είναι εμπειρία της γενιάς μας, ότι αποκαταστάθηκαν, ανεγνώρισαν οι κατεδαφιστές τα λάθη τους και βλέπουν ότι πέραν από την ομορφιά και την ποικιλία που δίνει ένας βυζαντινός ναός σε έναν τόπο, δίνει μηνύματα και στηρίγματα. Σε ένα σημείο του προγράμματος που θα εκτυπωθεί λέει ο Αριστοτέλης Βαλαωρίτης «Κυρά φανερωμένη μου, παρηγοριά του κόσμου». Και όχι μόνο. Μια εκκλησία λοιπόν όταν προβάλλεται η ελπίδα, προβάλλεται η χαρά, ο συνεκτικός ιστός ενισχύεται, και έτσι όλα αυτά δίνουν κουράγιο στην Επιτροπή να εργαστεί, να ανασκουμποθεί και να εργαστεί όσο γίνεται, ώστε να προβληθεί αυτό το έργο που επιτελείται τον αιώνα που ολοκληρώνεται φέτος. Αυτά ήθελα να πω προς το παρόν. Ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που μου δόθηκε για να πω αυτές τις σκέψεις. Ως σύνδεσμος φιλολόγων Αιγαιλίας και Καναδρίτων, ευχαρίστως και προφήμως αποδεχτήκαμε την άκρως τιμητική για μας πρόσκληση του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου και του Πατρός Αθανασίου Εφημερίου του Καθεδρικού Ναού της πόλης να συμμετάσχουμε στις εορταστικές εκδηλώσεις επευκαιρία της συμπλήρωσης 100 χρόνων από την ημέρα των εγγενείων του Ιερού Μητροπολιτικού Ναού της Παναγίας της Φανερωμένης Αιγείου. Με πολύ μεγάλη συγκίνηση και σεβασμό προσήλθαμε, όχι μόνο γιατί είναι μία ευκαιρία ακόμη να τιμήσουμε και να δοξάσουμε την Παναγία μας, πολιούχο και προστάτηδο της πόλης του Αιγείου, αλλά και γιατί είναι μια εκπληκτική εξίσου ευκαιρία να προβάλλουμε ένα κόσμημα του θρησκευτικού μας πολιτισμού στην πόλη μας και στην Αιγιάλεια και στην Ελλάδα γενικότερα, όπως είναι ο Μητροπολιτικός Ναός της Φανερωμένης, ιδιαίτερης σημασίας και από πλευράς αρχιτεκτονικής και από πλευράς αγιογραφίας. Θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο εκ μέρους του Συνδέσμου Φιλολόγων και ιδιαιτέρως τον πατέρα Αθανάσιο και όλους τους συνεργάτες, τους οποίους είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία, και σε έναν καταμερισμό εργασιών ανέλαβε ο καθένας μας ένα τομέα να διεκπεραιώσει. Εμείς ως Σύνδεσμος Φιλολόγων αναλάβαμε να προβάλλουμε το έργο της αγιογράφησης του Μητροπολιτικού Ναού από έναν από τους επιφανέστερους ζωγράφους και αγιογράφους της χώρας μας, το Φανέλη, ο οποίος έχει επιμεληθεί της αγιογράφησης του Ιερού Τέμπλου, του Μητροπολιτικού μας Ναού, και όχι μόνο, και της ουρανίας του Ιερού Ναού των Ταξιαρχών
και κάποιων άλλων ναών της πόλης μας και του Μεγάλου Σπηλαίου επίσης. Αυτό το υλικό όλο που θα πάρει τη μορφή μιας εργασίας, όπως προανέφερε ο πατήρ Αθανάσιος προηγουμένως, θα παρουσιαστεί μέσα από το σταθμό της τοπικής μας εκκλησίας, το ραδιοφωνικό σταθμό, σε χρόνο της εκπομπής του κυρίου Παναγιώτη Χιλιά, τον οποίο εκ των προτέρων ευχαριστούμε. Θα διαθέσει δηλαδή κάποιες από τις εβδομαδιαίες του τακτικές εκπομπές στο ραδιοφωνικό σταθμό για να προβληθεί αυτή ακριβώς η συνεργασία που θα ετοιμάσουμε ως Σύνδεσμος Φιλολόγων. Έχουμε αναλάβει μαζί με την συνάδελφο φιλόλογο και Γενική Γραμματέα του Συνδέσμου Φιλολόγων, την κυρία Κατερίνα Μαρινοπούλου, το έργο του Φανέλη στο Μητροπολιτικό μας ναό, και το οποίο στη συνέχεια και μετά τη λήξη όλων των εορταστικών εκδηλώσεων, ίσως από την επόμενη χρονιά, θα δημοσιευτεί και θα καταχωριστεί στην επετηρίδα που η Συντονιστική Επιτροπή αποφάσισε να εκδοθεί με όλο το υλικό, εργασίες, εκδηλώσεις κτλ. Οι οποίες θα λάβουν χώρα για τον εορτασμό των 100 χρόνων του Μητροπολιτικού Ναού. Αυτό είναι το κομμάτι που ανέλαβε ο συνδεσμός μας και με πολύ μεγάλη χαρά και ευχαρίστηση θα το κάνουμε και ζητάμε τη βοήθεια της Παναγίας να το διεκπεραιώσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και να το προβάλλουμε. Είναι το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε για να τιμήσουμε την Παναγία μας, να πάρουμε την ευλογία της και να προβάλλουμε, επαναλαμβάνω και πάλι, και να αναδείξουμε ένα κομμάτι της ιστορίας και του θρησκευτικού πολιτισμού του τόπου μας, όπως είναι ο Καθεδρικός Ναός, Μητροπολιτικός Ναός της Φανερωμένης του Αιγαίου. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά και τον πατέρα Αθανάσιο και το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο που μας έδωσαν αυτή την ευκαιρία να συμμετάσχουν, είναι άκρως τιμητική για μας, και βεβαίως τους συνεργάτες και μέλη της Συντονιστικής Επιτροπής για την άριστη και εργαστή συνεργασία τους. Σας ευχαριστώ. Και πριν δώσω το λόγο στην κυρία Μετεβή, θέλω να συμπληρώσω. Είπε η κυρία Ρέλα και την ευχαριστώ για την επιτηρίδα που θα ετοιμάσουμε για τον επόμενο έτος, για όλα τα υπόλοιπα που προανέφερε η ίδια. Ξέχασα να πω, ετοιμάσει ένα τρίπτυχο, τώρα το έχω απλό εδώ, δεν το έχω έτοιμο, είναι έτσι σε ασπρόμαυρο, θα εκτυπωθεί εντός των ημερών και θα δοθεί σε κάθε χριστιανό κατά τις ημέρες μάλλον που θα έχουμε μαζί μας, κοντά μας, την Παναγία μας, του Μεγάλου Σπηλαίου, και είναι και η πρώτη εκδήλωση και μπορεί να δίνεται και τις Κυριακές και αργότερα όπου το καθένας μας το ζητήσει. Λοιπόν, στο τρίπτυχο την ευθύνη, μάλλον όλοι αγωνίστηκαν, όλη η Συντονιστική Επιτροπή, αλλά τον πρώτο λόγο είχαν ο κύριος Παναγιώτης Αχιλλιάς και η κυρία Γεωργία Καλύβα, τους οποίους βοήθησαν και ο κύριος Γιώργος Κοροπίλης, είναι ιός Επιτρόπου, και ο Δημήτριος ο Μάντζιος, με κάποιες φωτογραφίες που βρήκαν και έδωσαν στην Επιτροπή για να ετοιμάσουν αυτό το πολύ ωραίο τρίπτυχο με το κτητορικό του Ιερού Ναού, με την Παναγία μας στο κέντρο, με διάφορες φωτογραφίες από την 100χρονη διαδρομή μέχρι σήμερα κλπ. Και όλα αυτά θα δοθούν προς ευλογία προς τους χριστιανούς μας. Επίσης, μέσα στο τρίπτυχο θα υπάρχει και ετυπωμένο το πρόγραμμα με κάποια ψελίσματα τα οποία έχουμε πάρει, ο κύριος Αχιλλιάς ετοίμασε, από την περιοδικό Λιδία που βρίσκεται στις Σέρρες. Ψελίσματα στην Θεοτόκο. Θα έχουν την ευκαιρία οι αδελφοί χριστιανοί να διαβάσουν. Και μέσα να υπάρχει και αναλυτικά το πρόγραμμα των εκδηλώσεων. Και τέλος, να πω ότι προσφέρθηκαν να έτσι μηνύσουν την Παναγία από την πλευρά του αναλογίου
εκτός από τον πρωτοψάλτη του Ιερού Ναού μας, κύριο Παναγιώτη Ξένο, και τον λαμπαδάριο, τον κύριο Παναγιώτη Αχιλιά, η χοροδία ιεροψαλτών της Μητροπόλεως μας, υπό τη διεύθυνση του μουσικοδιδασκάλου κ. Βασιλείου Μπίκου, καθηγητού της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής Ιεράς Μητροπόλεως μας, και η χοροδία υπό τη διεύθυνση του κ. Θεμιστοκλή Προδρομάκη, πρωτοψάλτου του Ιερού Καθεδρικού Ναού Αποστόλου Ανδρέου Λονδίνου. Αυτοί θα ψάλουν, οι παραπάνω που τους είπα θα ψάλουν, κατά την υποδοχή και την τέλεση των ακολουθιών το διήμερο της φιλοξενίας της Παναγίας. Είπα, αν ξεχνάω κάτι, συγχωρέστε με, θα τα λέμε στην πορεία. Δίνω με το λόγο στην κυρία Πεντεβή και να σας ευχαριστήσω. Ήθελα να ευχαριστήσω τον πατέρα Θανάσιο για την πρόσκληση που έκανε σε μένα προσωπικά και στην ΙΛΕ να συμμετάσχουμε σε αυτές τις θρησκευτικές εκδηλώσεις για την Παναγία μας, και σκέφτηκα ότι δεν θα μπορούσαμε να μπούμε εμείς δυναμικά σε ένα θρησκευτικό θέμα κατεξοχήν, παρά μόνο με μια έκθεση. Συνεργαστήκαμε και συνεννοηθήκαμε με τον πρόεδρο του νομικού προσώπου, στο οποίο ανήκει το Ιστορικό Λαογραφικό Μουσείο, τον κύριο Κωνσταντίνου, αν θα μπορούσαμε και να την κάνουμε την έκθεση αυτή, και πράγματι θα γίνει εκεί, με θέμα κυρίως τα σχέδια του Ερνέστου Τσίλερ για τη φανερωμένη. Μέχρι το 2010, εγώ τουλάχιστον δεν ήξερα ότι η φανερωμένη Αιγείου, ήξερα ότι είναι έργο του Τσίλερ, ότι είναι τόσο πολύ σπουδαίο έργο. Όταν όμως είδα την έκθεση στην Εθνική Πινακοθήκη για τα έργα του Τσίλερ, είδα ότι το πρόβαλαν τη φανερωμένη και τα εισόδια σαν δύο από τα πιο σπουδαία έργα σε ναούς του Ερνέστου Τσίλερ, και μάλιστα είχαν εκθέσει όλα τα σχέδια, ήταν 9 στο σύνολο. Σκέφτηκα λοιπόν ότι μπορούμε να αναζητήσουμε αυτά τα σχέδια, και πράγματι τα αναζητήσαμε, και υπάρχουν 6 στην Εθνική Πινακοθήκη και 3 στο Μουσείο Μπενάκη. Τα βρήκαμε λοιπόν, εννοώ φωτοτυπίες, τα έχουμε ήδη εδώ, και θα κάνουμε την έκθεση με αυτά τα έργα, όμως θα πλαισιωθεί η έκθεση υποστηρικτικά με φωτογραφικό υλικό που θα προέρχεται από το εσωτερικό του ναού, με τις εικόνες κυρίως του Φανέλη, του τέμπλου, αλλά και με αρχιτεκτονικά στοιχεία εσωτερικά και εξωτερικά από το ναό, και θα διανθιστεί με ιστορικά κείμενα που αφορούν στην δραστηριότητα και την λειτουργία του ναού σε όλα αυτά τα χρόνια, και μάλιστα υπάρχει ένας ο γραμματέας της ΙΛΕΑ, ο Μπάμπης ο Καβαδίας, ο οποίος ασχολείται αυτή την εποχή με το τι είπαν οι περιηγητές, οι ξένοι περιηγητές, γιατί τι έχουν πει για τη Βοστίτσα και τι έχουν καταγράψει, και εκεί πράγματι βρήκε εντυπωσιακά στοιχεία για την εκκλησία μας, η οποία χρησιμοποιείται ακόμα και για εκλογικό κέντρο πολλές φορές, αλλά και για να στεγάσει τους πρόσφυγες το 1922, και αναφέρεται πολλά κείμενα. Πιστεύω λοιπόν ότι θα ήταν πάρα πολύ καλό, επειδή το μουσείο επισκέπτονται πάρα πολλά σχολεία, να επισκεφτούν τα σχολεία από το Σεπτέμβρη και μετά που θα αρχίσουν την έκθεση, να δουν τα παιδιά και να διαβάσουν, να μάθουν λίγα πράγματα πιο συγκροτημένα για τον ναό, να τον αγαπήσουν ίσως περισσότερο και να αρχίσει και μια πιο καλή επικοινωνία του ναού με τους νέους μας. Αυτά μπορούμε να προσφέρουμε, πατέρα Θανάση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, και ήθελα να προσθέσω ότι εάν μπορούμε και προλάβουμε και είναι έτοιμη η έκθεση, να βγάζαμε ένα μικρό λεύκομα με όλα αυτά τα εκθέματα της έκθεσης και να τα δίνουμε επιλεκτικά. Νομίζω μπορούμε να το κάνουμε, γιατί ήδη έχουμε αρχίσει εμείς να τη στείλουμε την έκθεση.
Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλή δύναμη, η Παναγία να μας φωτίσει, να μας ελεήσει και να μας δώσει δύναμη να ανταποκριθούμε στα παραπάνω.